Η παιδική χαρά στις Αλικές, την οποία εγγενίασε το μεσημέρι ο Χιλιάς Μπέος, είναι η 10η παιδική χαρά που παραδίδεται το τελευταίο διάστημα στο Δήμο Βόλου. Η συγκεκριμένη είναι η μεγαλύτερη σε μέγεθος, καθώς καλύπτει επιφάνεια 600 τετραγωνικών, ενώ διαθέτει ξεχωριστό τμήμα για παιδιά έως 5 ετών και ξεχωριστό τμήμα για μεγαλύτερα παιδιά. Το κόστος της έφτασε τα 30.000 ευρώ και καλύφθηκε αυτό το ποσό από πόρους του Δήμου Βόλου. Η Δημοτική Αρχή πιστεί στις δεσμεύσεις της ότι όλη η περιφέρεια, όπως και το κέντρο της Νέας Ιωνίας και του Βόλου, σε κάθε γειτονιά θα υπάρχει μια σύγχρονη ευρωπαϊκή ασφαλής παιδική χαρά, η οποία απαιτείται σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη όπως θέλουμε να φτιάξουμε και όπως ονειρευόμαστε το Βόλο μας, το Βόλο που αγαπάμε. Αυτά απλά πράγματα, ταπεινά, με χρήματα των δημοτών, υλοποιούμε δεσμεύσεις, αλλά κάνουμε και τα έργα τα οποία έχει τόσο πολύ ανάγκη ο κόσμος. Στο τέλος της θητείας της, αυτή η Δημοτική Αρχή περιμένει μια ηθική ικανοποίηση, την οποία την ηθική ικανοποίηση ως ορμητήριο θα τη δώσουμε εμείς από τη συνοικία των νέων Παγασών. Έχουμε μια συνοικία η οποία είναι ένα κομμάτι του Βόλου, από τα ωραιότερα μέρη της πόλης του Βόλου. Έχει αξιοποιηθεί πλήρως μέχρι σήμερα από αυτή την πλειοψηφούσα Δημοτική Αρχή και να ξέρει ο κύριος Δήμαρχος και οι συνεργάτες του ότι δεν είναι 25 στο Δημοτικό Συμβούλιο, έχουν μαζί τους, ας είμαστε απ' έξω από τη Δημοτική Αρχή, και μια μεγάλη ομάδα που λέγεται Εξοραστικό Σύλλογος των Νέων Παγασών, οι οποίοι θα είμαστε δίπλα τους. Ο Δήμος του Βόλου έχει κατασκευάσει 10 νέες παιδικές χαρές και έχει επιστοποιήσει άλλες 4 το τελευταίο διάστημα. Θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε με αυτό το ζήλο. Ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή, όπως έχει δεσμευτεί, σε κάθε συνοικία θα υπάρχει μια παιδική χαρά του Δήμου Βόλου, αλλά και σε όλα τα περίχωρα, σε όλες τις ενότητες, για να μπορούν τα παιδιά να παίζουν δωρεάν, γιατί το παιχνίδι είναι δωρεάν στις παιδικές χαρές. Αλλά αυτό που πρέπει να επισημανθεί είναι ότι πρέπει να τις προσέχουμε, να τις προσέχουν οι γονείς και τα παιδιά, να κλείνουν τις πόρτες για να μην μπαίνουν διάφοροι τύποι μέσα κτλ., γιατί γίνονται μετά επικίνδυνες οι παιδικές χαρές. Και γι' αυτό πρέπει να σεβόμαστε το χώρο αυτόν. Θέλω να πιστεύω ότι έχουμε υλοποιήσει τη 10η παιδική χαρά, την καινούργια παιδική χαρά μέχρι στιγμής, και έχουμε επιστοποιήσει και άλλες 4, έχουμε 14 παιδικές χαρές, και έπεται συνέχεια αυτή τη χρονιά θα έχουμε πολύ περισσότερες σε όλο το Καλλικρατικό Δήμο Βόλου.